Καλησπέρα, Μαφιώτης, και είμαστε στο Λιχτενστάιν. Πανέμορφη πόλη, πολύ γενικά γάμισέτα. Έρχονται και πολλοί Γερμανοί τώρα. Καλή φάση. Πολύ πράσινο, ο κόσμος είναι πολύ ευγενικός. Το έχουν αυτό εδώ πέρα από ό,τι με είπανε. Ο Μαφιώτης τρώει και γλυκό. Μια Γερμανίδα, εξηγήθηκε ωραία. Γενικά αγαπάνε εδώ πέρα οι Γερμανοί την Ελλάδα, από ό,τι με έχουν πει. Ήρθα για δουλειά, τελικά μάλλον στο στοίχημα πάλι θα είμαι στην Ελλάδα, θα επιστρέψω. Αλλά μιλάμε, το Λιχτενστάιν, ρε πούστε μου, είναι ό,τι καλύτερο έχω δει. Πολύ γραφικό, σαν τα χωριά μας του Πηλίου, αλλά οι κατοικίες εδώ είναι γάμισέτα. Καλή φάση, παιδιά, ελάτε. Είναι 3 ώρες από το Βερολίνο. Θα έχουμε και συνέχεια στο επόμενο βιντεάκι, καθώς κατεβαίνουμε την πόλη. Τι πόλη δηλαδή, χωριουδάκι.